Θυμάμαι συχνά τη Θεσσαλονίκη των παιδικών μου χρόνων. Τις ατέλειωτες βόλτες στο κέντρο, τους φίλους μου, τη βιοτεχνία παπουτσιών της οικογένειάς μου. Υπάρχει μια συγκεκριμένη μυρωδιά που θα μου φέρνει πάντα στο μυαλό αυτή την πόλη. Είναι το άρωμα από το ζεστό τσουρέκι με μαστίχα και μαχλέπι που ψήνεται στα υπόγεια εργαστήρια του ζαχαροπλαστείου Τεργενλής. Εγώ μεγάλωσα με αυτή τη μυρωδιά γιατί καθημερινά γυρνούσα σε αυτή τη γειτονιά του Τερκελή επειδή πήγαιναν τα παπούτσια του μπαμπά στα διάφορα μαγαζιά. Οπότε μπορεί και να περνούσα από το μαγαζί του στην Τσιμισκή και 5-10 φορές την ημέρα. Ο Παύλος ο Τερκελής είναι φίλος μου. Είναι ένας άνθρωπος που εκτιμώ πάρα πολύ. Έχει πάρει ένα μικρό ζαχαροπλαστείο από τον μπαμπά και έχει καταφέρει να κάνει το μεγαλύτερο brand name ζαχαροπλαστικής που υπάρχει στη χώρα. Νομίζω ότι είναι ένας άνθρωπος που έχει συνδεθεί απόλυτα με το κέντρο της Θεσσαλονίκης και με τη γαστρονομία της Θεσσαλονίκης και ήθελα πάρα πολύ να με γυρίσει στην πόλη αυτός. Γεια σου φίλε. Καλώς όρισες. Είναι αστείο το ότι πάνω ακριβώς από το μαγαζί σου είναι το γραφείο σου. Ευτυχώς δεν είναι το σπίτι μου. Από πού πάμε, από εκεί ή από εκεί? Πάμε προς τα πάνω, πάμε προς τη Βατικιώτη. Υπάρχει η φήμη ότι έχεις βάλει ειδικό μηχάνημα για να πετάς άρωμα τσουρεκιού στην Τσιμισκή και να έρχονται όλοι να παίρνουν τσουρέκι. Ένας που ξέρει όμως ότι υπάρχει ένα εργαστήριο από κάτω που πιάζει χιλιάδες τσουρέκια και γλυκά, καταλαβαίνει ότι η μυρωδιά αυτή βγαίνει όπως ένα διαμέρισμα όταν μια νοικοκυρά ψήνει ένα κέικ. Εσύ έχεις μεγαλώσει στην Αριστοτέλους, αυτή είναι η γειτονιά σου. Ναι, εδώ έχω μεγαλώσει. Ουσιαστικά ήταν μια διαδρομή που την έκανα κάθε μέρα από το σπίτι μου που ήταν στην πλατεία Αγίας Σοφίας και η κατάληξη ήταν πάντα στο ζαχαροπλαστείο, στο μαγαζί του πατέρα μου. Και μετά στην πλατεία Αριστοτέλους για παιχνίδι. Η Αριστοτέλους φτιάχτηκε η πλατεία Αριστοτέλους και ο δρόμος Αριστοτέλους, όπως και πολλοί άλλοι δρόμοι στην πόλη, παράλληλοι και κάθετοι σε αυτή, φτιάχτηκαν μετά την πυρκαγιά του 1917. Τη μεγάλη πυρκαγιά που έκαψε όλο τον δρόμο εδώ πέρα. Ο αρχιτέκτονας αυτός, ο Γάλλος, ο Εμπράρ, τη σχεδίασε πάρα πολύ γεωμετρικά, δίνοντας μια μορφή ευρωπαϊκής πόλης, κατασκευάζοντας αυτές τις στοές. Αλλά και η γεωμετρία όλης της πλατείας και όλου του δρόμου ήταν ευρωπαϊκή, ας το πω, τεχνοτροπίας. Ναι, καμία σχέση. Παραδείγματος χάρη, τη σχεδίασε έτσι ώστε να βλέπει τον Όλυμπο από τη μία πλευρά. Από εκεί βλέπει Όλυμπο. Από εκεί τον βλέπει τον Όλυμπο και από πάνω βλέπει την Ακρόπολη, τα κάστρα της πόλης. Μπορεί η πλατεία Αριστοτέλους να έχει ευρωπαϊκό στυλ, οι αγορές όμως γύρω της είναι παραδοσιακές. Ακριβώς απέναντι από το καπάνι, στην άλλη γωνία της πλατείας, βρίσκεται η αγορά Βλάλη. Αυτή η περιοχή ήταν πριν από μερικά χρόνια γεμάτη από τα λεγόμενα ξυλάδικα, τα μαγαζιά τα οποία ήταν μικρές, ας το πω, οικοτεχνίες που φτιάχναν ξύλινα αντικείμενα, επισκεύαζαν καρέκλες, ψάθες και όλα αυτά. Και παλιότερα παίρναμε και εργαλεία, ξύλινα εργαλεία της ζαχαροπλαστικής, όπως οι μεγάλες ξύλινες σπάτουλες, οι πλάστες. Όλο αυτόν τον εξοπλισμό τον αγοράζαμε από εδώ. Τώρα φτάνουμε στην πλατεία Άθωνος, στα δεξιά μας. Εκεί που τρώμε. Εκεί που τρώμε, εδώ που σήμερα τρώμε, κάποτε ήταν μαζεμένα όλα τα τρίκυκλα και οι μεταφορικές εταιρείες της πόλης. Και εδώ μπαίνουμε στο κομμάτι της στεγασμένης αγοράς της Άθωνος. Που έχει όλα τα... Που έχει όλα αυτά τα ζαρζαβάτια. Ακριβώς. Πολύ παλιά αγορά. Καλά, αυτή η ιστορία είναι ομελική. Το βράδυ έρχεσαι εδώ? Ναι, έρχομαι πολλές φορές. Έχει αλλάξει βέβαια αυτή η περιοχή της αγοράς Μοντιάνο τα τελευταία χρόνια. Συνεχίζουμε τη βόλτα και καταλήγουμε σε ένα κλασικό στέκι της Θεσσαλονίκης, τα βομβίδια. Βομβίδια ονομάζονται αυτά τα μικρά τα σουτζουκάκια που σερβίρονται με πατάτες τηγανιτές, ρώσικη σαλάτα, μπούκοβο και μουστάρδα. Να τα κατέφτασα. Τα βομβίδια είναι σαν τα πατατάκια. Όταν ξεκινάς, δεν σταματάς.
Η ρώσικη που τρως είναι χειροποίητη. Καλά φαίνεται. Ναι. Και είναι μια από τις σπεσιαλιτέ του μαγαζιού μαζί με τις υπόλοιπες αλυφές. Και ο Παύλος δεν σταμάτησε. Τον είχα του γλυκού, αλλά τελικά και στο αλμυρό είναι δυνατός. Ξέρεις, εμείς που έχουμε καταγωγή από την Καπαδοκία, τα σουτζουκάκια τα τιμάμε ιδιαίτερα. Και γενικά όλα τα φαγητά που έχουν προέλευση από την πατρίδα του πατέρα μου. Ο πατέρας μου γεννήθηκε στην Καπαδοκία και ήρθε εδώ το 22 σε ηλικία 9 ετών. Ξεκίνησε να δουλεύει σε ζαχαροπλαστεία και αρτοπία γύρω στο 1925 και το 1948 άνοιξε το κατάστημα το οποίο υπάρχει και σήμερα. Η συνταγή για το τσουρέκι ήρθε από εσένα ή από τον πατέρα σου? Όχι, η συνταγή για το τσουρέκι το απλό ξεκίνησε από τον πατέρα μου. Φυσικά εμείς καταφέραμε να εξάγουμε το τσουρέκι στη ζαχαροπλαστική. Το τσουρέκι ήταν ένα προϊόν παραδοσιακά της αρτοπίας. Βάζοντας το όμως γέμις, επικάλυψη και φυσκάκι, το κάναμε τούρτα. Θυμάσαι το πρώτο τσουρέκι που το φύγησες? Το πρώτο τσουρέκι που έπλεξα, το έπλεξα στην ηλικία γύρω των 15-16 ετών. Πόσα φυτίλια? 3 ή 4? 4 φυτίλια. 4 φυτίλια. 4 φυτίλια πλέκουμε πάντα εμείς. Ερώτηση. Ανοίγω φυτίλι από τσουρέκι. Ναι. Μπορείς να καταλάβεις άμα κάτι έχει πάει λάθος πριν το ψήσιμο? Φυσικά. Μπορώ να το καταλάβω από την ώρα που βγαίνει από το ζυμωτήριο. Ναι, Ναι, βέβαια. Πιάνοντας το ζυμάρι, βλέποντας την υφή της ζύμης, μπορώ να καταλάβω πολύ εύκολα αν αυτό θα γίνει τσουρέκι. Υπάρχουν πάρα πολλοί αστάθμητοι παράγοντες. Και το κυριότερο απ' όλα, αν γνωρίζεις το αντικείμενο, αν ξέρεις τη δουλειά, είναι να ξέρεις πώς πρέπει να φερθείς και να χειριστείς το προϊόν. Να το πω πολύ απλά. Δεν είσαι εσύ ο μάστορας ή η νοικοκυρά που θα πει στο ζυμάρι τι θα κάνει. Το ζυμάρι θα σου πει πώς πρέπει να φερθείς και τι πρέπει να κάνεις. Άρα μπροστά στο ζυμάρι του τσουρεκιού στεκόμαστε προσοχή, όσο έμπειροι κι αν είμαστε. Αυτό μας λέει την επόμενη κίνηση. Θα μπορούσα να μιλάω για ώρες με τον Παύλο, αλλά έφτασε μεσημέρι και ο Μίτσος ξεκίνησε τα τηλέφωνα. Το φαγητό ήταν έτοιμο. Τι να του έλεγα, ότι είχα φάει ήδη 15 σουτζουκάκια? Τα βομβίδια, να ξέρεις, ήταν ορεκτικό. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με ένα